Δήμαρχε, κύριε Αντιδήμαρχε και Δημοτικοί Σύμβουλοι, κύριε Κωστηρόπουλο, κύριε Σιμακόπουλο, κύριε Νικολαίδη, κύριε Βαλέτα, κύριε Γιάκοφλεφ, κύριε Γοργία. Σας καλωσορίζω στην έκθεσή μας τη φετινή και σας ευχαριστώ όλους σας που τιμάτε με την παρουσία σας απόψε την έκθεσή μας. Θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον κύριο Δήμαρχο, γιατί πάντα με το ενδιαφέρον, το συνεχές και την παράστασή του, αυτή η έκθεση στείνεται κάθε χρόνο με επιτυχία. Θέλω να σας πω ότι μετά από ομόφωνη γνώμη όλων των συναδέλφων της ομάδας, αυτή η έκθεση αφιερώνεται στον αείμνηστο συνάδελφό μας, τον Τίνο τον Τουλούπα, ο οποίος έφυγε την περασμένη εβδομάδα. Όπως βλέπετε φέτος, το θέμα της έκθεσης είναι η μουσική. Πολύ μεγάλη δημιουργή, αναφέραμε δεικτικά τον Πικάσο, τον Καντίνσκι, τον Κλέφ και πάρα πολλοί άλλοι. Έχουν κατά καιρούς κάνει αριστοτεληματικά έργα πάνω σε αυτό το θέμα. Εμείς, κινουμένων των αναλογιών, προσπαθήσαμε στις θέσεις μας να είναι όσο γίνεται πιο μελλοντικές και ελπίζουμε να σας αρέσουν. Θέλω να καλέσω τώρα τον κύριο Δήμαρχο, τον αγαπητό μας κύριο Διονύση, να εγκαινιάσει την έκθεση και να μας πει τα καλά τα λόγια. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι ιδιαίτερα ευτυχής διότι η ομάδα καλλιτεχνών είναι συνεχώς παραγωγική και ανανεώνεται και συνεχώς. Είδα και νέους ανθρώπους να μπαίνουν και πολλοί νέοι άνθρωποι, που σημαίνει ότι η ομάδα πορεύεται καλά. Να μην αφήσουμε, Πρόεδρε, έτσι ξερά το θέμα του συγχωρεμένου του Γιώργου, αλλά του Τίνου, και να πούμε το εξής, ότι ήταν ένας άνθρωπος που παρήγαγε πολιτισμό, ένας άνθρωπος με αρχοντιά και ένας άνθρωπος που δεν είχε πει ποτέ κακό λόγο για συνάνθρωπό του, πάντοτε στεκόταν δίπλα σε όλους. Τώρα, η ομάδα καλλιτεχνών. Έχω συνεννοηθεί με τον κύριο Πρόεδρο και το Διοικητικό Συμβούλιο στον πάνω όροφο να κάνουμε μία πινακοθήκη, να επιλέξει μία επιτροπή αξιολόγησης και όσοι έχουν περάσει, είναι ενεργοί ή έχουν και σταματήσει να ζωγραφίσουν έργα τους, να τοποθετηθούν σε μία πινακοθήκη, η οποία θα είναι η πινακοθήκη του Παλαιού Φαλήρου. Και νομίζω ότι αυτό ήταν μία υποχρέωση που έχουμε προς τους ανθρώπους που σε μία εποχή δύσκολη διαθέτουν τον ελεύθερο τους χρόνο για να δημιουργούν, να μην στέκονται δηλαδή στις τηλεοράσεις και να παρακολουθούν χωρίς να καταλαβαίνουν τι λένε, γιατί κανείς δεν μπορεί να τους καταλάβει, όσο προσπάθεια και καταλάβουμε. Τα ασύστολα ψέματα τους, οι υπερβολές. Υπάρχουν λοιπόν άνθρωποι που δημιουργούν και εμείς σε αυτούς τους ανθρώπους θα σταθούμε δίπλα τους. Γιατί τέτοιοι άνθρωποι μας λείπουν. Και επιτρέψτε μου να σου πω, Πρόεδρε, ότι αυτοί που είναι σήμερα εδώ συγκεντρωμένοι, αυτοί οι άνθρωποι που δημιουργούν, είναι οι άνθρωποι της δημιουργίας και όχι της ραδιουργίας. Διότι αυτή την περίοδο στη χώρα μας μόνο ραδιουργίες βλέπεις. Ποτέ το καλό δεν προβάλλεται, μόνο το κακό. Τίποτα άλλο δεν προβάλλεται. Αλλά εμείς όμως είμαστε εδώ για να αντιστεκόμαστε και να λέμε ότι προσπαθούμε να κάνουμε το Φάληρο μια γειτονιά του ονείρου. Λοιπόν, χαίρομαι ιδιαίτερα που βλέπω αγαπημένα μου πρόσωπα τα οποία κάθε φορά με εκπλήσουν με τη δημιουργία τους, και να σας πω ότι 27 του μηνός θα κάνουμε μία παράσταση Le Bohème
με τη λυρική σκηνή στο πολυχώρο του Δήμου Παλαιού Φαλήρου και είστε όλοι καλεσμένοι. Να δούμε ποιοι θα πρωτοχωρέσουμε. Προσπαθώ να την κάνω κι άλλη μια φορά, αλλά εν πάση περιπτώσει θα είναι μια ξεχωριστή και καλή παράσταση. Περιμένω λοιπόν, Πρόεδρε, πότε θα εγκαινιάσουμε το πάνω κομμάτι και φαντάζομαι ότι έχεις δώσει τις οδηγίες. Δουλεύουμε συνέχεια γι' αυτό. Ναι, δεν θα είναι μόνο πίνακες, θα είναι και γλυπτά, έτσι. Λοιπόν, χαίρομαι που απόψε είμαστε όλοι εδώ και να σας πω ότι ίσως δεν έχετε αντιληφθεί, αν και δεν είναι σε χώρο εγγενείου να τα λέμε αυτά, έχετε υπόψη ότι 2 μέρες είναι κλειστή η κομματερία, δεν παίρνουν σκουπίδια. Εμείς όμως τα σκουπίδια τα έχουμε φροντίσει και τα τοποθετούμε όπου υπάρχουν. Και φροντίζουμε και τα ανθρώπινα σκουπίδια να τα τοποθετήσουμε εκεί που υπάρχουν. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ. Να κάνω, Πρόεδρε, μια υπέρβαση. Γιώργο, πού είσαι? Θέλω να μας κάνεις μια απαγγελία, να την αφιερώσουμε στον Τίνο που μας λείπει. Έλα. Θα προσπαθήσω να ανταποκριθώ στην προσωπικότητα του Τίνο με στίχους βαρμένους από τον Καβάφη, ιδιαίτερα τις Θερμοπύλες. Θυμείς εκείνους όπου στη ζωή τους όρισαν και φυλάγουν θερμοπύλες, ποτές από το χρέος μη κινούντες, τίμιοι και δίκαιοι σε όλες τους τις πράξεις. Αλλά με λύπην κιόλας και σπλαχνία, ο Σάκης πλούσιοι, αλλά κι αν πτωχοί, πάλι εις μικρών γενναίοι, πάντοτε συντρέφοντες όσο μπορούνε, πάντοτε στην αλήθεια ομιλούντες, πλην δίχως μίσος για τους ψευδομένους. Και περισσότερη τιμή τους πρέπει σε εκείνους που προβλέπουν και πολλοί προβλέπουν, όσο εφιάλτης στο τέλος θα φανεί, κι οι μύδι επιτέλους θα διαβούνε.